Αυτό είναι το μυρολίτης, τα γαλλικά. Τι καρπά είναι. Κάρπα, Ήταν με αλφαγιώτα, Σαντέτ. παρακαλώ. Λέω τι καρπά είναι, παιδί. Δεν μου Και ζούσα στο γαλλόφωνο το Βέλγιο. Καλά, τσιμα γαλλικά. Και ήταν εδώ. Άρα δούλεψε στο Βέλγιο, μετανάστευσε, αυτά, πέτανε αυτά. Με γιώτα, Κάποτε το- πέρα σύνταξη, νεκρόσταν. Τι διαβάζω. Έζησαν και ο Λίνης σαν εκεί που συνέζησαν, από κάποτε πέθανε νερίς. Πέθανε νερίς τώρα. Το λείψανο εκεί τα πεσινκάμα, οι γραιάδες από ολόερα. Σάρεψαν το ήτανον, το λείψανο και κάθονταν και κλαίγνε. Η καρία του παμυρολόγα του. Ο Βοραβούχ Νικολά. Ο Βοραβούχ Νικολά. Η κουμπάρτσα σπαλιάθε. Κουμπάρτσα κλάψου να τον το βρει να γρικούμε και λέω να και εμείς πά.